Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Μαστρογιαννάκης και σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας μιλήσω και να σας ενημερώσω για ένα νέο τεχνητό που έχει βγει εδώ και λίγο καιρό από την Do International. Πρόκειται για το Tide Mino Slim, το Suspending. Είναι ένα τεχνητό που βγαίνει σε δύο μεγέθη. Βγαίνει στο 140 που είναι 14 εκατοστά μήκος, 18,6 γραμμάρια βάρος και μπορεί να κατέβει μέχρι και 1,2 μέτρα βάθος, και στο πιο μεγάλο, στο 175, το οποίο είναι 27,6 γραμμάρια βάρος και μπορεί να κατέβει μέχρι 1,6 μέτρα. Είναι ένα τεχνητό το οποίο είναι σχεδιασμένο ειδικά για τα νερά της Μεσογείου. Ήρθε να συμπληρώσει την ήδη πετυχημένη σειρά της Tide Mino, όπου έχει και επιφανείας και βυθιζόμενα τεχνητά. Αυτό είναι πολύ εύκολο στη χρήση. Μπορείτε να το ψαρέψετε ακόμα και με ένα medium fast καλάμι. Οι τρόποι ανάκτησης του είναι πάρα πολλοί. Είναι πάρα πολύ αποδυτικό με όλους τους τρόπους. Το καλύτερο βέβαια πάντα είναι να κάνετε συνδυασμό των πλεύσεων για να έχετε τα καλύτερα αποτελέσματα. Εγώ να σας πω πώς το χρησιμοποιώ. Αμέσως μετά τη βολή παίρνουμε τα περιττά μέτρα του νήματος που περισσεύουν και ερχόμαστε σε επαφή μαζί του. Με το που έρθουμε σε επαφή μαζί του θα νιώσουμε ένα ελαφρύ τρέμουλο από τη γλώσσα του στη μύτη του καλαμιού μας. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε συνδεθεί με το τεχνητό και μπορούμε να ξεκινήσουμε τις πλεύσεις μας, τους χειρισμούς μας. Ωραία. Με απλή ανάκτηση του τεχνητό θα έχει ένα ωραίο άνοιγμα αριστερά και δεξιά και θα είναι ένα ωραίο πλευρικό γύρισμα. Το καλύτερο είναι να κάνετε συνδυασμούς πλεύσεων και ανακτήσεων. Δηλαδή, κάνουμε τη βολή όπως είπαμε, έχουμε πάρει τα μέτρα τα περιττά του νήματος, χτυπάμε το καλάμι είτε δυνατά είτε απαλά και το τεχνητό κάνει αυτή την κίνηση αριστερά-δεξιά, αλλά παραμένει στο βάθος που το έχουμε κατεβάσει. Αμέσως μετά το χτύπημα αφήνουμε κάποια κενά, ένα μικρό κενό, μια μικρή παύση, ώστε το τεχνητό να βγάλει το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του χαρακτήρα του, που είναι να παραμείνει στο σημείο που το αφήσαμε. Έτσι θα μας δώσει ένα μεγάλο πλεονέκτημα σε ψάρια που είναι νοχελικά και είναι πολύ διστακτικά στο να επιτεθούν. Συνήθως στο ψάρεμα των λαβρακιών, εκεί που τα λαβράκια κυνηγάνε, με το που αντιληφθούν το θύραμά τους, ακολουθούν από πίσω. Έχουμε παρατηρήσει πολλές φορές ότι το τελευταίο στιγμή πρωτού βγει το τεχνητό μας από τη θάλασσα είναι που γίνονται οι επιθέσεις. Καλό είναι να έχουμε τεχνητά τα οποία θα είναι μελετημένα και δεν θα κινούν τις υποψίες στα ψάρια που το ακολουθούν. Έχω παρατηρήσει ότι ακόμα και για ένα δευτερόλεπτο, αν κάνουμε ένα λάθος χειρισμό ή δεν έχει σωστή θέση το τεχνητό μας μέσα στη θάλασσα, τότε θα γίνει αντιληπτό από τους σειρευτές και την τελευταία στιγμή θα χάσουμε την επίθεση. Το Tide Mino Slim SP θα το χρησιμοποιήσουμε σε σημεία που θα θελήσουμε να εξερευνήσουμε μέχρι και 1,5 μέτρο κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας και πάντα με ήπιο καιρό, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε τις παύσεις μας και να εκμεταλλευτούμε στο έπακρο τις δυνατότητές του. Γιατί σε μια μέρα ψαρέματος όπου η ένταση του ανέμου θα είναι αυξημένη, θα είμαστε αναγκασμένοι να κάνουμε συνέχεια γρήγορους χειρισμούς, και ενώ το SP θα μας βγάλει μια πάρα πολύ καλή βολή λόγω των εσωτερικών κινούμενων βαρών που διαθέτει, δεν θα μπορεί να παραμείνει στο βάθος που επιθυμούμε λόγω των ρεμάτων που θα επικρατούν. Σε αυτή την περίπτωση θα περιοριστούμε μόνο σε γρήγορες ανακτήσεις και σε μικρά επαναλαμβανόμενα χτυπήματα του καλαμιού, χωρίς να μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Καλό είναι να έχουμε μαζί μας τεχνητά που θα μας καλύψουν σε ό,τι και αν βρούμε μπροστά μας στο ψάρεμά μας. Εγώ προσωπικά έχω μαζί μου αρκετά τεχνητά, αλλά σε κάθε σημείο που θα πάω να ψαρέψω, πρωτού ξεκινήσω το ψάρεμά μου, θα κάνω μια μικρή διερεύνηση της περιοχής. Θα δω το βυθό, θα δω το βάθος που θα ψαρέψω, θα δω τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν, και επιστρέφοντας στο αυτοκίνητο όταν θα πάω να πάρω τον εξοπλισμό μου, θα έχω καταλήξει στις επιλογές μου και θα έχω μαζί μου σε μία κασετίνα 5 με 10 τεχνητά, τα οποία θα μου δουλέψουν τη συγκεκριμένη στιγμή. Είναι λάθος αυτή η συχνή ερώτηση που γίνεται από πολλούς, σε τι τεχνητό χτύπησε το ψάρι, που το έπιασες. Όλα τα τεχνητά δουλεύουν, αρκεί να γνωρίζεις
ποια συγκεκριμένη στιγμή να το ψαρέψεις. Το καλύτερο είναι να έχεις μαζί σου μια κασετίνα όταν κάνεις το ψάρεμά σου, που συνήθως για μένα είναι αρκετές ώρες περπάτημα είτε σε παραλία είτε σε βράχια, και να έχω μαζί μου 10-15 τεχνητά τα οποία θα με καλύψουν από την επιφάνεια μέχρι τον βυθό. Για οποιαδήποτε πληροφορία χρειάζεστε, μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα στη σελίδα μου στο Facebook και στο κανάλι μου στο YouTube. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας, να είστε όλοι καλά και καλές θάλασσες να έχουμε.